Πολλές φορές, όταν είμαι σε ένα χώρο με κόσμο, σε κάποιο πάρτι, σε κάποια εγγένεια, σε κάποια εκδήλωση, σε κάποια κοπή πίτα, σε οτιδήποτε, έρχεται κόσμος και μου λέει «Hey, Πάνος, είσαι γαμάτος ρε φίλε». Ο τρόπος δηλαδή όπου στέκεσαι στο χώρο, ακόμα και αν δεν λες τίποτα, ακόμα και αν απλά υπάρχεις εκεί, νοηματοδοτεί τελείως αλλιώς τα πάντα. Τη βραδιά, τις διαθέσεις των ανθρώπων, κυριαρχεί στο χώρο. Μπαίνεις και ο χώρος γίνεται εσύ. Εσύ γίνεσαι ο χώρος. Και είναι κάτι που το κάνεις αβίαστα, είναι κάτι που το κάνεις ανυπόκριτα, και αυτό είναι το βασικό. Είναι κάτι που σου βγαίνει, έχει μια ροή και αυτό φαίνεται και αυτό το εισπράττουμε όλοι μας. Είσαι απλά γαμάτος, μου λένε. Ξέρεις, δεν μου αρέσει να την ψωνίζω ή να λέω ότι είμαι πιο γαμάτος από τους άλλους αναγκαστικά ή ότι ντε και καλά, οκ. Πολλοί κομπλάρουν. Πολλοί νιώθουν αμήχανα. Άλλοι παρετούνται. Θέλω να πω κάτι σε όλους αυτούς τους φίλους. Παιδιά, ο καθένας μας είναι ένας άνθρωπος με τη δική του αξία, με το δικό του εκτόπισμα, με τη δική του... Δεν θέλω να πω κάτι παραπάνω, νομίζω καταλαβαίνουν οι φίλοι. Τώρα, το αν κάποιοι από εγώ ας πούμε, εντάξει, είμαι πιο εκθαμβωτική παρουσία, συγκινώ περισσότερο, με θαυμάζουν περισσότερο, επειδή έχω κάτι να πω ίσως περισσότερο. Αυτό είναι κάτι το οποίο αντί να δημιουργεί κόμπλεξ και αμηχανία σε κάποιους, θα έπρεπε αντιθέτως να το πάρουν ως ένα εφαλτήριο, ως ένα κίνητρο, για να φτάσουν κι αυτοί στο επίπεδό μου. Δεν θέλω με αυτό να πω ότι το επίπεδό μου είναι κάτι παραπάνω από των άλλων ανθρώπων. Όσο θέλω να πω ότι όλοι οι άνθρωποι μπορούν να φτάσουν σε αυτό. Καμιά φορά ενώ πίνω τον καφέ μου, ενώ κάνω ένα τσιγάρο, ενώ βλέπω το ηλιοβασίλεμα, ενώ παίζω μουσική, έρχονται άνθρωποι γνωστοί μου, αλλά και άγνωστοι, τις περισσότερες φορές άγνωστοι, πολλοί μαζί, και μου λένε «Hey, Πάνος, είσαι γαμάτος ρε φίλε». Και είσαι γαμάτος, ξέρεις γιατί? Όχι γιατί είσαι όμορφος, όχι γιατί είσαι έξυπνος, αλλά επειδή εκεί που οι άλλοι κοιτάζουν, εσύ βλέπεις. Πολλοί μου λένε για την αντίληψή μου, μου λένε ότι η διορατικότητά μου είναι κάτι που συγκινεί, που παθιάζει τους ανθρώπους. Πολλοί μου λένε «Hey, πώς το ήξερες αυτό» ή «Hey, πώς το κατάλαβες ότι θα γίνει ακριβώς έτσι». Πώς το κατάλαβες ότι αυτός είναι σκάρτος ενώ ο άλλος είναι καλός. Ενώ όλοι εμείς δεν ξέραμε τίποτα. Τους λέω «Παιδιά, είναι θέμα αντίληψης και είναι θέμα ανθρώπου». Ευχαριστώ. Καμιά φορά, κάθε μέρα βασικά, ενώ οδηγώ το αμάξι μου προς το γυμναστήριο, προς τη δουλειά, προς τα ψώνια, προς οπουδήποτε, με σταματάει κόσμος στο φανάρι, νέοι άνθρωποι τις περισσότερες φορές, και μου λένε «Hey, Πάνος, γαμάτη επιλογή το αμάξι σου. Το πιο όμορφο αμάξι και ταυτόχρονα το πιο σωστό από όλες όμως τις απόψεις. Δηλαδή, μια καλοζυγισμένη επιλογή. Δηλαδή, σαν να βάλες κάτω όλους τους παράγοντες, σαν να τους μέτρησες με τον πιο σωστό τρόπο και να πήρες την πιο τέλεια απόφαση. Ένα αμάξι το οποίο είναι όμορφο, είναι λειτουργικό, είναι υπέροχο βασικά και αντανακλά την προσωπικότητά σου. Είναι όλα αυτά τα αμάξι μου και είμαι όλα αυτά εγώ. Ευχαριστώ. Καθόμουν τις προάλλες σε μια καφετέρια στο κάτω Χαλάνδρη, το στέκι μου τη λέω, έτσι τη λέω εγώ, δεν λέγεται έτσι. Και είναι μια από αυτές τις καφετέριες που είναι γεμάτες νεολαία, όποια ώρα της ημέρας κι αν πας βλέπεις σφίζει από νεολαία, από νέους ανθρώπους. Μου αρέσει να είμαι ανάμεσα στους νέους, είναι κάτι το οποίο εμένα μου δίνει ικανοποίηση, μου δίνει ορμή, μου δίνει ζωντάνια, εγώ τους δίνω γνώση. Ένα όμορφο πάντρεμα κατά τη γνώμη μου. Και έρχονται προς το μέρος μου δύο νέοι άνθρωποι, δύο νέα παιδιά, έτσι, φρέσκα πρόσωπα, δεν τους είχα ξαναδεί, φατσούλες, ψαγμένες. Παιδιά από αυτά που την ψάχνουν, που δεν μένουν στα... Δεν τους αρέσει η μασημένη τροφή, δεν τους αρέσει να τους λένε τι να κάνουν, πώς να το κάνουν. Τους αρέσει να ανακαλύπτουν τον κόσμο ξανά και ξανά. Πολλές φορές, μάλιστα, τους αρέσει να βγάζουν και τη γλώσσα στους θεσμούς. Αυτό είναι κάτι υγιές κατά την άποψή μου.
Και μου λένε γαμάτος. Γαμάτος ρε φίλε μου λένε. Ρε μαν, σωστός. Τους λέω παιδιά, για τη φάση με τα πόδια λέτε, τα πόδια μου. Μου λένε εντάξει, απλά είναι καταπληκτικά τα πόδια σου. Δεν είναι μόνο ότι είναι καλοσχηματισμένα, αν και είναι και καλοσχηματισμένα. Δεν είναι μόνο ότι είναι αρμονικά καλοζυγισμένα και πανέμορφα, αν και είναι όλα αυτά. Είναι όσο περισσότερο το γεγονός ότι είναι ειλικρινή πόδια. Είναι πόδια που έχουν κάτι να πούν. Είναι πόδια που έχουν κάτι να προσφέρουν, κάτι να χαρίσουν. Έχουν μια ειλικρίνεια, έχουν μια μεσότητα, έχουν αν θες μια ομορφιά. Σου λέω παιδιά, ολονών τα πόδια έχουν μια ομορφιά. Σημασία έχει να έχουμε τα μάτια να δούμε αυτή την ομορφιά. Και οκ, ναι, μπορεί να με χαροποιεί, μπορεί να με κάνει να αισθάνομαι ξεχωριστός. Όμως όλοι μας είμαστε ξεχωριστοί. Γι' αυτό βάλτε το καλά στο μυαλό σας. Με κοιτάξαν, έβλεπα την ευγνωμοσύνη στα μάτια τους. Έκανα να χαμηλώσω το βλέμμα, δεν το έκανα. Τους κοίταξα και τους είπα, παιδιά, σήμερα είναι τα πόδια μου, αύριο είναι κάτι άλλο. Σημασία έχει να μένεις ο εαυτός σου. Αν θες να μάθεις τι έχω στη ψυχούλα μου, θα σου το πω. Θέλω να με θυμούνται, όχι σαν τον πιο γαμάτο, όχι μόνο βασικά σαν τον πιο γαμάτο, αλλά σαν έναν άνθρωπο όπου αποφάσισε να αφιερώσει έτσι 5 λεπτά, 5 όχι παραπάνω, για να προσφέρει στους άλλους. Ευχαριστώ. Α, και κάτι άλλο ακόμα. Θέλω όταν περνάω το δρόμο και άνθρωποι που δεν με γνωρίζουν με βλέπουν να λένε να ένας άνθρωπος, να ένας ωραίος άνθρωπος. Υπάρχει μεγαλύτερη ανταμοιβή από αυτό? Πιστεύω καμία. Υπάρχει μια φράση που λένε στη χώρα των Βάσκων. Αυτή η φράση λέει «Πάπιες κλαίνε μόνο μία φορά». Σκεφτείτε το.